δεν θα ήταν 1000 περίπου κάτοικοι, Έλληνες όλοι, Σιμικλέτ, με καταγωγή από τη Σίμικλη της Αργυρούπολης. Μεγάλο χωριό με 4 μαχαλάδες. Στην εκκλησία τη Μαχαλά, τάνθεν τη Μαχαλά, Σιβερενέτ, το κάθεν η Μαχαλά. Το χωριό ήταν σε ανοιχτή τοποθεσία, επόδια δεν υπήρχαν τριγύρω πουθενά. Καθείς μπορούσε να δει στο βορρά τα υψώματα του τουρκικού χωριού Αφγανός, λιμάνι η Κερασούντα. Στο Σαρούτσικ, κοντά στο βουνό Γουλούλνταχ, ήταν ο Γκελάς, όπου τα ζώα έμεναν εκεί 3 μήνες. Είχαν και τσοπάνους που τα φροντίζανε τα ζωντανά. Εκεί φυτρώνανε της Παναγιάς τα δάκρυα. Κίτρινα λουλούδια που μοσχοβολούσανε και τα βάζανε στα εικονίσματα. Η γεωργία κάνανε στο χωριό, σιτάρι και κλιθάρι. Είχανε και το βούτυρο από τα γελαδινό γάλα. Αλλά ετούτα δεν εφτάνανε και πηγαίναν οι άντρες χτίστες στα τουρκικά χωριά για να τα βγάλουν πέρα. Ξενοδουλεύαν οι γυναίκες σαν υπηρέτριες στα τουρκικά τα σπίτια. 2 ώρες όμως μακριά στο βορρά ήτανε το Όχτσαρε της Παναγιάς μας στο χωριό. Κάθε 15 Αυγούστου κινούσανε να πάνε. Στις Όχτσαρα στην Παναγία συμμαγαράν. Μεγάλη γιορτή βλέπεις. Μέχρι και οι Τούρκοι σέβονταν και διατηρούσαν την εκκλησία καθαρή. Γλώσσα ομιλούνταν η ελληνική, δηλαδή ποντιακά. Αλλά όλοι ξέρανε και τουρκικά. Άλλωστε είχαν τις συναναστροφές τους. Πολύ λυπήθηκαν οι Τούρκοι τότε, το 1924, όταν με την ανταλλαγή φύγαμε. Εμείς όμως πήραμε χαρά μεγάλη που ερχόμασταν. Άλλωστε πάντα υπήρχε ο φόβος. Το χωριό από την άλλη είχε το σχολείο του με δάσκαλα κανονικά. Το μαγαζί που ήταν και καφενείο και μικρομπακάλικο. Είχε και το μουχτάρι του, τον Νικόλα Κοτρίδη. Άνθρωπος καλός, πέρναγε στο δικαστήριο ο λόγος του. Ήτανε και αρχιερατικός επίτροπος του Μητροπολίτη Νικοπόλεως και Κολονίας, όπου υπαγόταν η εκκλησιά μας. Είχε και εκκλησιαστική επιτροπή το χωριό και βρύση. Η εκκλησιά ήταν αέρτς του Αγίου Γεωργιού, του βάρια πέτρινα με ξύλινη οροφή, με χώμα σκληρό να μην περνάει βροχή. Είχε εικονίσματα πολλά η εκκλησιά, 2 καμπάνες που ακούγανε και οι Τούρκοι και λέγανε «Πάλι γιορτή έχουν αυτοί». Οι χωριανοί μετά μετήκησαν στο Νέο Πετρίτσι κοντά στο Σιδηρόκαστρο. Εκεί βρίσκονται τα εικονίσματα και οι καμπάνες του χωριού μας. Εν έτη 1911 ζητήθηκε από το χωριό η διαμεσολάβηση και βοήθεια της εκκλησίας προς χωρικούς, οι οποίοι πέστησαν τα πάνδυνα καταδυναστευμένοι από τον Δερίβε Ιπράμ Κούρδου. Βιοπραγίες, κλοπές, ατιμίες, μαστιγώσεις, συκοφαντίες οδήγησαν πολλούς χριστιανούς να μεταναστεύσουν στη Ρωσία. Οι κάτοικοι του Λούτσουχουρ κατάφεραν να κερδίσουν τη δίκη που διεξήχθηκε την Γιαηλά, το θερέτρο των ζώων και τις πληρωμές των φόρων, και το εφετείο τάχθηκε υπέρ αυτών. Το αποτέλεσμα, ο Δερίβε Ιπράμ κατέστη μοχθηρότερος, ξεκινώντας το διαβολικό του έργο και σκορπίζοντας το θάνατο. Φυλακίστη μόνο για 15 μήνες και αφού τα αφέθηκε ελεύθερος, η κατάσταση ξεκίνησε να χειροτερεύει, καταδικάζοντας χριστιανούς μέσω συκοφαντιών στο δικαστήριο. Η ώρα της φυγής είχε αρχίσει να καταφθάνει. Είμαι ο Τριανταφυλλίδης Ιορδάνης, πόντιος τρίτης γενιάς. Το Λούτσουχουρ ήταν ένα αμιγώς ελληνικό χωριό της εκκλησιαστικής περιφέρειας Κολονίας ή Γαράσαρης, που βρισκόταν στο νομό Σεβάστιας της σημερινής Τουρκίας. Ήταν ένα καθαρά ελληνικό αμιγές ποντιακό χωριό, δεν είχε ούτε έναν κάτοικο Τούρκο και γι' αυτό η μοναδική γλώσσα η οποία ομιλείτο ήταν η ποντιακή. Πληροφορίες της εποχής αναφέρουν ότι η επιλογή του σημείου, υψόμετρο αναφέρω 2.100 μέτρα, πολύ μακριά από τα αστικά κέντρα, Τραπεζούντα, Σεβάστια κλπ. Ήταν ο λόγος για τον οποίο κατευθύνθηκαν και εγκατεστάθηκαν σε εκείνο το σημείο. Θέλαν να αποφύγουν τις ενοχλήσεις από μεριάς του τουρκικού κράτους. Το χωριό είχε μία εκκλησία, τον Άγιο Γεώργιο, και 2-3 παρεκκλήσια. Οι κάτοικοι του Λούτσουχουρ
εγκαταλείπονται στο χωριό, μετέφεραν στη νέα τους πατρίδα, το Νέο Πετρίτσι, 2 κυμήλια, την καμπάνα, μια πολύ έβυχο καμπάνα, φημισμένη για τον ήχο της δηλαδή, και την εικόνα η οποία σήμερα βρίσκεται στον Ιερό Ναό του Αγίου Γεωργίου στο Νέο Πετρίτσι. Οι κάτοικοι του Λούτσου Χουρ, με τα πλοία τα οποία τους διέθεσε το ελληνικό δημόσιο, έφυγαν από το λιμάνι της Κερασούντας και ήρθαν στη Θεσσαλονίκη και μετέπειτα διασκορπίστηκαν σε 3 διαφορετικά σημεία γεωγραφικά της Μακεδονίας. Η μεγάλη πλειοψηφία, περί το 75% των 1.000 κατοίκων, ήρθε στο Νέο Πετρίτσι. Μια δεύτερη μερίδα ανθρώπων πήγε στην οικόπολη του Λαχανά, του νομού Θεσσαλονίκης. Και μια τρίτη ομάδα κατευθύνθηκε στην Φωτεινή ή Φωτεινίτσα Καστοριάς. Τους Ποντίους από το Ουλούτσου Χουρ οδήγησε στο λιμάνι της Κερασούντας για να επιβιβαστούν στα πλοία της επιστροφής στην πατρίδα. Ο τελευταίος πρόεδρος της κοινότητας του Ουλούτσου Χουρ, Κοτρίδης Νικόλαος, ο οποίος οι πληροφορίες λένε ότι ήταν ένας πολύ δραστήριος και δυναμικός πρόεδρος της κοινότητας, τον οποίο πραγματικά με δέος αντιμετώπισαν οι Τούρκοι του χωριού και της περιοχής γενικότερα. Είχε αρμοδιότητα περί τα εκκλησιαστικά θέματα, ήταν αρμόδιος για τη λειτουργία του τριτάξιου δημοτικού σχολείου, ήταν υπεύθυνος για την φορολογία του χωριού και επίσης υπεύθυνος για τη στρατολόγηση των νέων στον τότε Οθωμανικό στρατό. Ονομάζομαι Γεώργιος Σπανίδης και είμαι εγγονός του Ευθυμίου Σπανίδη, ο οποίος ο παππούς μου ήταν κάτοικος του χωριού Ουλούτσο Κουρ του Πόντου, μαζί με άλλους συντοπίτες του, οι οποίοι βρέθηκαν εδώ στον τόπο αυτό μετά την καταστροφή. Ο παππούς μου είχε 5 παιδιά, 3 κορίτσια και 2 αγόρια. Είμαι γιος του Ιορδάνη, του μικρότερου γιου. Και από την οικογένεια την πατρική, δηλαδή του προπάπου μου, ο μοναδικός επιζών ο οποίος κατάφερε να φτάσει από το χωριό του Πόντου στα ελληνικά εδάφη ήταν ο παππούς μου. Ο πατέρας του Γεώργιος, ο προπάπος δηλαδή, του οποίου το όνομα έχω, η γυναίκα του Σοφία και ο έτερος γιος του, ο Παύλος, δεν πρόλαβαν να φτάσουν ποτέ στα ελληνικά εδάφη, διότι σφαγιάστηκαν εκεί από τους Τούρκους. Ο παππούς είναι ο μοναδικός, ο παππούς Ευθύμιος Σπανίδης, είναι ο μοναδικός επιζών και παίζησε χάρη στην βοήθεια ενός φίλου του πατέρα του, ο οποίος έβλεπε ποια είναι η κατάσταση, διότι στο χωριό του Πόντου υπήρχαν επανελειμμένως επεισόδια με τους Τούρκους, υπήρχαν διωγμοί, υπήρχαν κλοπές ζώων, φωτιές σε σπίτια και του είχε πει ότι η κατάσταση δεν πηγαίνει εκεί καλά και ότι θα αναγκαστούν μετά από κάποιο χρόνο να αποχωρήσουν από αυτά τα εδάφη. Τότε λοιπόν του πρότεινε ότι μπορεί, αν θέλει, έναν από τους 2 γιους του, και όχι και τους 2, δεν υπήρχε αυτή η δυνατότητα, από τον Ευθύμιο και τον Παύλο, να τους βάλει στο ορφανοτροφείο της Μερζεφούντας. Το οποίο ορφανοτροφείο της Μερζεφούντας άνοικε στην Αμερικανική Ευαγγελική Εκκλησία. Και ήταν σίγουρο ότι σε περίπτωση που γίνουν εχθροπραξίες με τους Τούρκους, δεν θα το χτυπήσουν οι Τούρκοι, γιατί ήταν αμερικανικής επιρροής. Πράγματι έτσι και έγινε. Το ορφανοτροφείο εδώ ήταν και θηλαίων και αρένων. Ο παππούς έπρεπε να διαλέξει ποιον από τους 2 γιους του θα βάλει. Τους έβαλε να τραβήξουν κλήρο και βγήκε ο Ευθύμιος, ο οποίος πράγματι τον έβαλαν και στο τέλος ήταν και ο μοναδικός επεζών. Ο αδερφός του Παύλος, ο παππούς Γιώργος και η μητέρα του Σοφία σφαγιάστηκαν από τους Τούρκους. Τα παιδιά τα οποία μπήκανε μέσα σε αυτό το ορφανοτροφείο αμερικανικής επιρροής που βρισκόταν στη Μερζεφούντα της Τουρκίας, η οποία είναι περίπου στη μέση της διαδρομής από τον Πόντο μέχρι τη Σμύρνη, υφίσταται και σήμερα, αλλά όχι στην Τουρκία, στη Θεσσαλονίκη, και είναι το σημερινό κολέγιο Ανατόλια.
Όποιος θα πάει στην είσοδο του κολεγίου, στη δεξιά κολόνα θα βρει μία μαρμάρινη επιγραφή η οποία αναφέρει ότι αυτό το σχολείο είναι το σχολείο το οποίο βρισκόταν στον Πόντο και μεταφέρθηκε εδώ μετά τις καταστροφές των Τούρκων. Ναι, χαίρετε. Είμαι ο πατήρ Νικόλαος ο Βουκάντζης, εφημέριος της ενορίας του Αγίου Δημητρίου του Νέου Πετριτσίου και έχω έρθει εδώ το 2007 από το Σιδηρόκαστρο κατά την παρένεση του δεσπότη μας και είμαι υπεύθυνος για την ενορία γενικώς του Νέου Πετριτσίου, η οποία υφίσταται από το 1932 βάσει κάποιου εκκλησιαστικού διατάγματος και στην δικαιοδοσία της οποίας ανήκει και η εκκλησία που βρισκόμαστε τώρα του Αγίου Γεωργίου. Σύμφωνα με τα ιστορικά στοιχεία, μετά την έλευση των προσφύγων από τον Πόντο, αυτού του μεγάλου κομματιού του Νέου Πετριτσίου, το 1924, οι οποίοι ως καταγωγή είχαν το Ολούτσο Χουρ της Νικοπόλεως του Πόντου και η ενορία ήταν του Αγίου Γεωργίου στο μέρος όπου ζήσαν όλοι αυτοί οι άνθρωποι, θέλησε η ευλάβειά τους να κάνει κάτι αντίστοιχο και στο μέρος που μετικήσανε. Έτσι λοιπόν, ενώ προϋπήρχε η ενορία του Αγίου Δημητρίου, χτίστηκε και μια δεύτερη εκκλησία για να τους θυμίζει τον Άγιο Γεώργιο του Πόντου. Είναι γνωστό ότι η ευλάβεια των ανθρώπων έφερνε και κάποια στοιχεία από τον Πόντο για να τα έχουν εδώ, να τα θυμούνται. Δύο στοιχεία που έχουμε ακόμη παρακαταθήκη μέχρι και σήμερα είναι η εικόνα του Αγίου Γεωργίου που βλέπουμε εδώ αριστερά, όπως και η μία καμπάνα από τις τρεις που κρέμεται στο καμπαναριό μας. Είναι όλα παρακαταθήκη εκείνης της εποχής και της ευλάβειας των ανθρώπων που είπαμε τα φέραν μαζί. Τώρα στην πορεία, σε ό,τι αφορά την κατασκευή, ο Άγιος Γεώργιος σαν κτίσμα, επειδή δεν υπήρχε και η οικονομική άνεση των ανθρώπων, δύσκολα τα χρόνια, ήταν πολύ μικρό σαν κτίσμα, μια μικρή κατασκευή, η οποία όμως στην πορεία μεγάλωσε και εγώ το 2007 που έχω έρθει εδώ την βρήκα σαν μεγαλύτερη, όχι φυσικά στο σημείο που κατασκευάστηκε αυτή τη στιγμή ο Άγιος Γεώργιος, αλλά ήταν τρεις διαφορετικές προσθήκες και όπως είπαμε λίγο μικρότερη από ό,τι υπάρχει τώρα, η οποία κατασκευαστικά είχε πάρα πολλά λάθη και αναγκαστήκαμε να την ανακαινήσουμε εκ βάθρων την εκκλησία. Το 2017 λοιπόν ξεκινήσαμε την ανακατασκευή του ναού, αφού πήραμε πρώτα την άδεια του οικείου Μητροπολίτη, του κυρίου μας, του κυρίου Μακαρίου, και ξεκινήσαμε, πέσαν όλοι οι τοίχοι, ο ναός σηκώθηκε γιατί με το πέρασμα των χρόνων είχε μείνει πολύ χαμηλά από το επίπεδο του δρόμου και σε περίπτωση βροχοπτώσεων γέμιζε νερά. Ο ναός σηκώθηκε γύρω στο 1,5 μέτρο από το πάτωμα και προσθέθηκαν και άλλα 3 μέτρα από το πάνω μέρος του τότε ναού. Συν κάποια κομμάτια στον εξονάρθηκα και βλέπουμε αυτό το ενιαίο κομμάτι μέχρι σήμερα. Η κατασκευή δεν άργησε να ολοκληρωθεί γιατί η αγάπη του κόσμου μας συντρόφευε σε όλο το διάστημα αυτής της κατασκευής και μάλιστα να σας πω ότι ακόμη και η αγιογράφησή της μέσα σε ένα δεκάμηνο τελείωσε ολοκληρωτικά. Και βλέπουμε λοιπόν αυτό το κόσμημα εδώ του χωριού μας, το οποίο είναι πλήρως αγιογραφημένο και φτάσαμε και στο σημείο γύρω στο 2022 να βάλουμε και το τέμπλο που έλειπε
και δηλαδή μέσα σε ένα διάστημα 6 ετών περίπου έχουμε την ολική ανακατασκευή αυτού του ναού και την βρίσκουμε στην μορφή που, όπως τη βλέπουμε σήμερα. Σε ό,τι αφορά το κατασκευαστικό κομμάτι τώρα, είπαμε ότι η αγιογράφηση είναι καινούρια, εκ νέου έχει αγιογραφηθεί ο ναός, όμως καταφέραμε και διασώσαμε από τον παλιό το ναό κάποιες από τις εικόνες, οι οποίες είναι η μεν εικόνα της Θεοτόκου που βρίσκεται στο προσκυνητάρι, αφενός, από την άλλη όμως είναι και όπως βλέπουμε εδώ, τα βημόθυρα, η ωραία πύλη που βλέπουμε τον Μέγα Αρχιερέα, όπως και τους δύο αρχαγγέλους, τον Μιχαήλ και τον Γαβριήλ, είναι εικόνες οι οποίες χρονολογούνται γύρω στο 50 με 60 περίπου, οι οποίες αναπαλαιώθηκαν και έτσι καταφέρνουμε να κάνουμε ένα πάντρεμα παλιού και νέου. Δηλαδή από το παλιό κομμάτι του ναού κρατήσαμε και από εκεί κάποια στοιχεία όσα μπορούσαν να τοποθετηθούν στην νέα κατασκευή του ναού μας. Λέγομαι Ευγενία Κυρμανίδου, είμαι σύζυγος του Νικολάου Κυρμανίδη, που οι γονείς του ήταν η Αγάπη και ο Χρήστος Κυρμανίδη, που ήρθανε από την πατρίδα, στο πω έτσι. Έχω να σας πω για την ιστορία της εικόνας, όπως μου την διηγήθηκε η πεθερά μου. Την εικόνα την έφερε ο παππούς του άντρα μου, ο Παναγιώτης Κυρμανίδης, από την πατρίδα και για πάρα πολλά χρόνια ήταν εδώ στο σπίτι μας. Κάποια στιγμή πήρε φωτιά το εικονοστάσιο και η πεθερά μου, φοβούμενη μην καεί η εικόνα, παρακάλεσε τον αδερφό της, τον Γιάνγκο, το Σπανίδη, να τη δώσει λίγο οικόπεδο εκεί για να κτίσουν ένα μικρό εκκλησάκι να βάλουν την εικόνα. Πράγματι ο άνθρωπος την έδωσε το οικόπεδο, κτίσε το εκκλησάκι. Με τα χρόνια όμως δεν τους έφτανε το μικρό. Άρχισαν με δωρεές, με προσωπική εργασία, όλοι οι πόντιοι εδώ, Τριανταφυλαίοι, Κυρμανιδαίοι κι άλλοι. Όλοι μαζί άρχισαν να κτίζουν το εκκλησάκι. Ώσπου το μεγαλώσανε και άρχισαν να λειτουργούν κιόλας. Τώρα από εκεί και πέρα αυτή ανέλαβε. Το καθάριζε, το περιποιότανε, πρωί βράδυ τα καντήλια. Δηλαδή ο Αγιώργης ήταν ο προστάτης της. Με τα χρόνια ανέλαβε και η εκκλησία μετά, του Αγίου Δημητρίου, να βοηθάει, μέχρι που έφτασε στο σημείο που είναι σήμερα. Που αν ζούσε η πεθερά μου και το βλέπε, ειλικρινά σας λέω δεν ξέρω τι θα έφτιανε από την χαρά της. Γιατί προσπάθησε πάρα πολύ για τον Αγιώργη. Λοιπόν, θα σας πω τώρα λίγο και για τον Παναγιώτη, αυτά που μου είπε η πεθερά μου. Αυτοί ξεκινήσανε οι οικογένειες, το Κουτρίδη, το Τρενταφυλλίδη, το Σπανίδη, οι Κυρμανιδαίοι όλοι, ξεκινήσανε να έρθουν για την Ελλάδα. Ο Παναγιώτης, το πρώτο που έκανε ήταν να πάρει την εικόνα, τα παιδιά του, που είχε 7 παιδιά, μικρότερο πεθερός μου, την ύφη του που είχε παντρέψει ένα γιο εκεί, τους πήρε από την Τουρκία και ξεκινήσανε τον δρόμο για εδώ. Στον δρόμο μου είπε η πεθερά μου, για να γλιτώνει Έλληνες από τους Τούρκους, ό,τι λίρες είχε, τις μοίρασε όλες. Και όταν ήρθε εδώ, στο Πετρίτσι τελικά, γιατί τους άρεσε ο τόπος εδώ, τους θύμιζε λέει την πατρίδα τους, και ήρθαν εδώ, δεν είχαν τίποτε, ούτε ψωμί να φάνε. Κάποια στιγμή έγινε ιερέα στο Γόνιμο και ήταν πάρα πολλά χρόνια εκεί. Φυσικά μεγάλωσαν τα παιδιά, τα πάντρεψε. Αφού αρρώστησε, ήρθε και έμεινε εδώ με την πεθερά μου και τον κοίταζε η πεθερά μου. Και ξέρεις, όταν κρατούσαν το μάτσι, πώς το λένε στα ποντιακά δεν ξέρω, η νύφη δεν μιλούσε στον πεθερό. Το ξέρεις αυτό? Ναι.
Τότε εκείνα τα χρόνια δεν μιλούσαν οι νύφες στον πεθερό, μόνο το χέρι τον φιλούσανε. Και μου έλεγε η πεθερά μου δηλαδή, ότι ήταν τόσο καλός, τόσο αγαπούσε λέει τον κόσμο, αλλά και η γιαγιά μου που τη στεφάνωσε ο παππούς στο γόνιμο, γιατί η γιαγιά μου ήταν στο γόνιμο, μου έλεγε τα καλύτερα λόγια για τον Παπαναγιώτη. Ότι προσπαθούσε πάντα για το καλό, για τους ανθρώπους. Δεν κοίταζε μεγαλεία, να μαζέψει λεφτά, να κάνει, όχι. Κοίταζε πάντα ποιο είναι πιο καλό για να βοηθήσει, να προστατέψει τους ανθρώπους. Ώσπου φυσικά ήρθε το πλήρωμα του χρόνου και πέθανε εδώ στην αγκαλιά της πεθεράς μου. Για να πούμε την αλήθεια δηλαδή, μου τα έλεγε και μια γιαγιά Πάτσι που τη λέγαμε εμείς, και αυτή που μου τα έλεγε ήταν ξαδέρφη του Παπαναγιώτη, ο άντρας της. Και μου έλεγε δηλαδή πόσο καλός άνθρωπος ήτανε και πόσο βοήθησε τους χριστιανούς για να έρθουν εδώ. Ως τον εχμάλωτον ελευθερωτής και τον πτωχόν υπερασπιστής, ασθενούντον ιατρός